Μαλακία, πρέπει να το παίρνουμε το μπούσια. Το εισιτήριο. Αυτό το έχουν. Θα στο ζήταγε αυτή ρε, που το βρήκες, αφού εγώ δίνω. Το κόψαμε πάνω στο μεσίο, θα λέγαμε. Εδώ είναι η ρωμαϊκή αγορά και καλά. Εδώ ήταν τα μαγαζιά. Ξέρω εγώ τι ήταν. Κοίτα, και είναι σκαλισμένο, Σωτήρη, και από εδώ είναι σκαλισμένο, ρε. Σωτήρη. Κομιδεύς Αθηναίος Νικήσας. Να το διαβάσουμε ακόμα. Ναι, μπορούμε να διαβάσουμε. Αθήνες, Διονύσια, Ηράκλεια. Αθήνες Παναθήναια Αδριάνια. Αθήνες Διονύσια Ρακαέ. Αντώνη. Μπορείς να διαβάσεις μια κανονική ιστορία. Ναι, ναι.